Today on Earth Focus, are gold mines the solution to Greece's economic woes? The Ecologist investigates, coming up on Earth Focus. In the midst of an economic meltdown, the Greek government is pressing ahead with controversial new investment projects that threaten rare habitats across the country. In the ancient forests of the Halkidiki Peninsula in northern Greece, a massive mining concession of 31,700 hectares has recently been approved. Despite bitter protests by local communities, work on the mining concession by a Canadian-owned company has already begun. Με πληγώνει πάρα πολύ, αισθάνομαι πάρα πολύ λυπημένος και αγανακτισμένος και έχω πραγματικά ένα θυμό μέσα μου. Αυτή για μας δεν είναι η ανάπτυξη, αυτή είναι η καταστροφή της περιοχής και είναι η υποβάθμιση της περιοχής. Yanis Verginis is a mineralogist and resident of Halkidiki, where a huge gold mine is under construction. Αυτή η περιοχή και ήδη έχει εδώ αριστερά προς τα κάτω έχει κοπεί. Όλη αυτή η περιοχή δηλαδή τώρα έχει αποξυλωθεί. Εάν πιστεύω, αν ήταν και τα παιδιά μου εδώ πέρα, θα τους είχε έρθει ας πούμε, το δάκρυ στο μάτι. Πραγματικά είναι απίστευτη η καταστροφή που έχει συμβεί μέχρι τώρα εδώ. Επομένως, αυτό που μας τρομάζει εμάς και τα δάση τα οποία θα καταστραφούν στην περιοχή εκείνη έχουν χαρακτηριστικά αρχαίγωνων δασών. Επομένως, η απώλεια είναι πολύ σοβαρή για τη χώρα μας και είναι πολύ σοβαρή για το λόγο ότι η οικολογική ζημιά η οποία θα προκληθεί είναι μη αντιστρεπτή. The community of Stratoni, however, is one of several in the area that see the mine as a welcome opportunity. Είναι το μεταλλείο το οποίο δεν μας έχει αφήσει άνεργους. Είναι η μόνη επιχείρηση η οποία σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς που κάθε μέρα μένουν στην Ελλάδα 1.000 άνεργοι γιατί χάνουν τη δουλειά τους με τα μέτρα τα οποία εφαρμόζονται, εδώ έχουμε προσλήψεις. Και δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι να πετροβολούν μια επένδυση που είναι μία από τις ελάχιστες της περιοχής. Ότι αν γίνει μια σωστή δουλειά πρέπει να γίνει. Γιατί μιλάμε για πολλές θέσεις εργασίας, γιατί μιλάμε ότι ο κόσμος είναι ζήτημα ζωής και θανάτου πλέον τα πράγματα. Το θέμα είναι ότι δεν ζουν όλοι από τον τουρισμό, έτσι. Μην το ξεχνάμε αυτό. Ναι, στην περιοχή μας υπάρχει πολλή ενέργεια και αυτές τις θέσεις τις έχει ανάγκη ο κόσμος. Δεν μπορεί να γίνουμε όλοι οικολόγοι. Θέλουμε και Essen που λένε και οι Γερμανοί. However, many others in the region disagree. Πιστεύω ότι η επένδυση χρυσού θα καταστρέψει τα νερά μας, τον αέρα που έχουμε. Πιστεύω ότι στη δική μας την επιχείρηση θα υποβαθμιστεί πάρα πολύ το τελικό προϊόν μας, το όνομά μας, η περιοχή και δεν θα έχουμε αυτό που έχουμε αυτή τη στιγμή, το καθαρό γάλα, το καθαρό προϊόν που ζητάει ο κόσμος από κάποιες περιοχές που είναι καθαρές. Εμείς οι Έλληνες ή ο άνθρωπος ότι κάνουμε πάντα το ίδιο λάθος, βλέπουμε μόνο το σήμερα και δεν βλέπουμε το αύριο. Yorgos Kalivas is a third-generation farmer whose land borders a planned tailing reservoir for the proposed mine. Ζω εδώ πέρα χρόνια αρκετά, σε αυτό το μέρος, το πανέμορφο ας πούμε. Θα κάνουν εδώ 2 φράγματα στα 500 μέτρα, τα οποία θα δέχονται τα απόβλητα πάνω της μεταλλουργίας, θα είναι άκρως τοξικά, μιλάνε για 3.000 τόνους σκόνης την ώρα. Πιστεύω ότι και τα γύρω χωριά αργά ή γρήγορα θα είναι μη βιώσιμοι εκεί, δηλαδή θα δυσκολέψουν οι συνθήκες δραματικά ας πούμε, με τη σκόνη, με τη μόλυνση των νερών, με την έλλειψη του νερού. Εδώ μπορεί να υδροδοτηθεί όλη η Χαλκιδική, εδώ θα στερέψει, εδώ είναι η πηγή των νερών. Να σας πω, 317.000 στρέμματα δόθηκαν στην εταιρεία έναντι 11 εκατομμύριων ευρώ. Δηλαδή, αν δεν είναι τρέλα ή δεν είναι απικία αυτό, τι είναι άλλο, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Δεν μας
Impassioned protests by local residents against the mining development have been met with violent force from riot police. Άλλοι έκανανε με το, άλλοι πέφτανε κάτω, άλλοι φωνάζανε γιατί τους χτυπούσανε τα καπνομαγωγόνα. Δεν βλέπαμε, ήταν μια κατάσταση πανικού, απόλυτου πανικού. Dragged from her car and attacked by a police officer whilst attending a protest against the mine earlier this year, 63-year-old Rania now suffers constant pain. Γιατί μας κυνηγάνε, γιατί μας χτυπάνε, γιατί τόση βία για να υπερασπιστούν αυτή την επένδυση, η οποία δεν φέρνει τίποτα στην Ελλάδα. Τίποτα. Δεν νιώθεις ότι το βουνό πλέον είναι δικό σου. Δεν νιώθεις ότι το βουνό είναι του κράτους. Νιώθεις ότι έχει περάσει υποκατοχή. Ότι είναι ξένος τόπος πια. Πάντα σεκιουριτάδες. Έχουν πάντα ΜΑΤ. 4-5 πάντα. Μας βιντεοσκοπούν συνέχεια. Can I just ask a question? Do you feel it may be intimidating for local people if you film them every time they come to visit the forest? Δεν θα απαντήσω στις ερωτήσεις σας. Δεν θα απαντήσω στις ερωτήσεις σας. Okay. Both Hellas Gold, the company which owns the concession, and the Greek government turned down the opportunity to comment on camera, but both have publicly maintained that the mine in Halkidiki will bring thousands of jobs to a region otherwise starved of development. Yes, people in the region are very angry that we're on the receiving end of this bitter medicine to rejuvenate the economy. These kind of large-scale projects could never go ahead without there being a crisis. I think they need this kind of environment, this kind of economic environment, in order to come across as being the only solution. That's the bottom line. Can we think and talk before we act? No, there's no time. It's an economic crisis, you know. Not now. It's definitely a tragedy in the making. Δικαιολογούνται με την κρίση, ας το πούμε, και οι χειραγωγούμενοι άνθρωποι, είναι ένας κόλαφος αυτό που κάνουν εδώ καναδικές εταιρείες που υποτίθεται ότι είναι πολιτισμένοι. We're finding ourselves in a situation where really the crisis is a convenient excuse for some pretty serious environmental rollback, both in policies and in measures. What's happening in the European context right now, looking at countries like Spain and Portugal and Italy, the same sort of things that we're witnessing here in Greece are happening there. In a country in a crisis such as Greece, we really need to look to our strengths. And for us, our strengths are very closely linked to landscape, to nature, to our civilization. And so to jeopardize the future of that, to undermine the future of that, and go for the same sort of grey development that's got us to this place, is really suicidal. Δυο ευχές κρατάω και δυο τάματα κρατώ. Airwaves, a global channel of uncompromising stories, world news, documentaries, entertainment, and culture. Link TV, connecting you to the world. For more information, visit linktv.org.